Γεια, σήμερα θα σας δείξω το PlayStation 4 μου και τι παιχνίδια έχω γι' αυτό. Αυτά εδώ έρχονται μαζί με το PlayStation 4, είναι κατακουστικά που βάζεις το τηλεκοντρόλ εδώ σε ένα βίσμα που έχει και ακούς, είναι και μικρόφωνο και ακουστικά. Και αυτό βολεύει για να μην πας να αγοράσεις κάτι. Τώρα τα παιχνίδια. Αυτά εδώ είναι νοικιασμένα από ένα μαγαζί. Ας τα αφήσουμε στην άκρη. Αρχίζουμε. Το πρώτο είναι το Call of Duty, το Ghost. Επίσης, άμα ακούτε μουσική, παίζει αδερφός μου με ένα φίλο του μουσική. Γι' αυτό πρέπει να μιλάω και λίγο δυνατά. Το Call of Duty, το Ghost. Εμένα, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι να το παίζεις κάθε μέρα. Δεν είναι κάτι ότι θα σε τραβήξει να το παίζεις. Είναι η ιστορία του να σε τραβήξει. Call of Duty Black Ops 3. 4. Αυτό είναι ηλεκτρονικός ο πόλεμος. Έχει ωραία ιστορία, κατά τη γνώμη μου. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτά πιστεύω. Έχει ωραίο online. Έχει ωραία όπλα. Έχει και παλιά όπλα μέσα. Max Payne. Λοιπόν, το Max Payne ήταν ένα από τα πρώτα μου παιχνίδια του PlayStation 4. Ωραίο και αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραία ιστορία. Δεν το έχω τερματίσει, γιατί το παράτησα σε κάποια φάση, γιατί βαρέθηκα. Saints Row, το κανονικό και το που είναι στην κόλαση. Ωραίο και αυτό, έχει ωραία ιστορία. Πολύ ωραία ιστορία. Ωραίο, το έχω τερματίσει. Το Call of Duty Infinity Warfare, που είναι κάπως ηλεκτρονικό. Και το Call of Duty το 4, το Remastered. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Remastered είναι το Call of Duty το 4, απλώς σε πιο καλά γραφικά. Minecraft, δεν έχω να πω κάτι, ξέρετε όλο το Minecraft. Life is Strange, ωραία ιστορία, το έχω τερματίσει εγώ με τον αδερφό μου, είναι τέλειο. Το προτείνω άμα είναι να θέλετε σε φάση choose game να διαλέγεις, είναι ωραίο. Το Watch Dogs 2 έχει ωραία ιστορία, μπορώ να το πω εγώ κατά τη γνώμη μου. Είναι πολύ ωραίο κατά τη γνώμη μου. Είναι hack game. Αυτά. GTA όλοι το ξέρετε όσοι βλέπετε, φαντάζομαι. Δεν γίνεται να μην το ξέρει κανένας. Έχει ωραία ιστορία. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό ήταν ένα από τα πρώτα μου παιχνίδια που παράγγειλα για να μου έρθουνε. Το Dragon Ball Xenoverse 2. Άσχετα που έχει Xu, είναι Xenoverse 2. Έχει βγει και ένα, το έχω στο PlayStation 3. Ωραίο και αυτό, δεν έχει πολύ ωραία ιστορία, γιατί δεν έχει σχεδόν και καθόλου ιστορία. Assassin's Creed IV Black Flag. Ωραίο, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι με τα πλοία, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα είναι το Life is Strange που σας έδειξα. Είναι το Limited Edition. Ωραία, θα σας δείξω όλο αυτό που έχει μέσα. Πρώτα είναι το ημερολόγιο της Max, αυτή που είναι μέσα στο παιχνίδι. Έχει φωτογραφίες από το παιχνίδι. Έχει τις εικόνες, να η Chloe, να οι άλλοι, βλάκες, τα σπίτια, φωτογραφίες και όλα αυτά. Ωραία, πάει αυτό. Μέσα στο Limited Edition. Έχει, άμα τα καταφέρω ποτέ, έχει, έλα, βγαίνει, έχει ένα CD, soundtrack, που έχει όλα τα τραγούδια του παιχνιδιού μέσα. Το είχαμε δοκιμάσει αυτό όταν ήμασταν στην Αθήνα, γιατί αυτό το πήραμε στα χέρια από την Αθήνα. Είναι ωραίο, έχει πάρα πολύ καλή ποιότητα.
Να, εδώ πέρα λέγε κάποια. Αυτά. Εδώ πέρα δεν έχει κάτι άλλο. Αυτά. Τώρα πάμε για τα σχετικά τα άλλα, το PlayStation 4 και αυτά. Έχω τον αγγλικό, τον πρώτο controller που σου δίνει μέσα στη συσκευασία του PlayStation. Είχα παραγγείλει στην Αθήνα και αυτόν εδώ, βασικά πήγα και τον πήρα τα Κοτσόβολο. Αυτόν εδώ χρησιμοποιώ πιο πολύ. Τώρα το PlayStation είναι 500 GB, είναι όχι το πρώτο, δεν το λες και για το πρώτο. Σου δίνει μαζί USB καλώδιο για να φορτίζεις τα controller. Αυτά, το έχω συνδεμένο στο ίντερνετ, καλώδια, ιστορίες. Καλώδια και μπλα. Να, εδώ πέρα τι παιχνίδια, να σας δείξω και τι παιχνίδια έχω εδώ, σε αυτό. Έχω το Max Payne, FIFA 17, Vice City, Grand Theft Auto, Remastered, το Modern Warfare, το Infinity Warfare, Minecraft, Black Ops 3, το Call of Duty Ghost, δεν ξέρω πώς το προφέρετε, Just Cause 3. Αυτά. Δεν θυμάμαι. Έχω διαγράψεις βέβαια και πολλά, γιατί τα πιο πολλά δεν ήταν ωραία. Αυτά. Δεν νομίζω ότι έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Από σχέση με το PlayStation 4. Αυτά.